Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς θα χρησιμοποιήσουμε το VLC Player για να ακούσουμε ιντερνετικό ραδιόφωνο και με αυτό να ηχογραφήσουμε και τα κομμάτια που μας αρέσουν και τη μουσική που μας αρέσει από το ραδιόφωνο. Στην αρχή όμως θα κάνουμε επαναφορά όλων των ρυθμίσεων του VLC και για να το κάνουμε αυτό ανοίγω τον προσωπικό φάκελο. Εδώ βλέπουμε μέσα τα αρχεία με Ctrl-H ή όπως γράφει εδώ το μενού. Κάνουμε εμφάνιση των κρυφών αρχείων. Στον κατάλογο μέσα .config υπάρχει ένας κατάλογος που λέγεται VLC και μέσα εκεί αποθηκεύονται οι ρυθμίσεις του VLC Player. Οπότε εγώ θα σβήσω αυτόν τον κατάλογο με delete. Οπότε τώρα που θα τρέξω τον VLC Player θα είναι σαν να τρέχει πρώτη φορά. Πατάω Continue. Λοιπόν, δύο βασικές ρυθμίσεις που θα κάνουμε εδώ είναι το κουμπάκι αυτό που μας βγάζει το playlist για να μην είναι κολλημένο. Διαλέγουμε αυτή την επιλογή ώστε να μην είναι κολλημένο με τον player. Οπότε έχουμε δύο παράθυρα και επίσης εδώ στο View επιλέγουμε το Advanced Control όπου εμφανίζεται το κουμπάκι Record που θα μας βοηθήσει να κάνουμε ηχογράφηση. Ωραία. Πάμε π.χ. σε ένα ραδιόφωνο όπως αυτό εδώ, το Rock Radio 1. Βλέπουμε εδώ ότι έχει επιλογή να ακούσουμε το σταθμό. Δεν ισχύει για άλλους ραδιοφωνικούς σταθμούς, αλλά εδώ μας δίνει διάφορες επιλογές πώς θέλουμε να ακούσουμε το σταθμό αυτό. Εμείς δεν θέλουμε να το ακούσουμε μέσα από το browser, θα επιλέξουμε αυτό το αρχείο, οπότε με δεξί κλικ και αποθήκευση ως στην επιφάνεια εργασίας έχουμε αυτό το αρχείο, που αυτό το αρχείο βάζοντας στο VLC εμείς ακούμε ραδιόφωνο. Με τη ροδέλα πάνω εδώ χαμηλώνουμε την ένταση. Αυτό θα μπορούσαμε να το κάνουμε και για πολλούς άλλους σταθμούς και χειροκίνητα και πολλές φορές βολεύει κάνοντας δεξί κλικ και κοιτώντας τον κώδικα μιας σελίδας να βρούμε διάφορα links που ίσως μας βοηθήσουν να καταφέρουμε να παίξουμε το ραδιόφωνο μέσα από το VLC. Σε αυτήν εδώ την σελίδα από ένα project που είχε προκύψει από ένα ελληνικό φόρουμ σχετικά με το Linux έχουν φτιάξει δύο playlist τα οποία είναι για το 24 Radio και το e-Radio το οποίο έχει πάρα πολλούς ελληνικούς σταθμούς. Οπότε πάλι με τον ίδιο τρόπο πάμε εδώ στις λίστες, κάνουμε δεξί κλικ, αποθήκευση ως στην επιφάνεια εργασίας και αυτό το playlist μπορούμε να το βάλουμε και παίζει το ραδιόφωνο. Σίγουρα αυτή, επειδή η λίστα είναι λίγο παλιά, κάποιοι σταθμοί δεν υπάρχουν ή έχουν κλείσει, οπότε επιλέγουμε αυτήν εδώ την επιλογή να μην εμφανίζονται μηνύματα λάθους και σίγουρα μπορούμε να επιλέξουμε ποιους σταθμούς θέλουμε να κρατήσουμε και ποιους όχι και να αποθηκεύσουμε τη δική μας λίστα. Όταν παίζει ένας ραδιοφωνικός σταθμός, με το REC κάνει ηχογράφηση και αποθηκεύει αυτό που ακούει ο player, το αποθηκεύει στον υπολογιστή μας. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ.